Οι ερωτήσεις απευθύνονται από τα παιδιά στα Αστρολάφτη. Are long duration space flights lonely, over? Παιδιά από το δύο ερωτήσεις, στα Αστρολάφτη. Λίγο δύσκολη λύση, λόγω αρκετών παρεμβολών, αλλά παρόλα αυτά τα παιδιά έστω για την εικόνα τις απαντήσεις λαμβάνουν από τον αστροναύτη. Why so much money spent on space traveling, over? Υπάρχει ταυτόχρονα και διαφορετική οργάνωση προς αποφυγή των παρεμβολών. Ο αστροναύτης θα λαμβάνει τα παιδιά.
όπως καταλάβατε, η λήψη ήταν πάρα πολύ κακή. Λιγότερα από τα λεπτά. Εγώ άκουσα το τηλέφωνο κάποιες από τις απαντήσεις. Θα μας στείλουν ένα ηχητικό από την Ιταλία, οπότε θα σας δώσω και να τις ακούσετε. Έτσι, και στην ουσία μου θα αρέσει πολύ να κάνεις πρόγραμμα. Οι απαντήσεις θα έρθουν και με ηχητικό αρχείο. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι καλύτερο. Πάμε λοιπόν στις ένα έτσι και τα δυναμία. Πολύ καλύτερα από την προηγούμενη φορά που είχα ιδέα πάντως. Λοιπόν, να ακούσαμε εδώ πέρα, ακούσατε κάποιες απαντήσεις. Οι ορθότητες ήταν πάρα πολύ δυνατός, δεν λειτουργείται, αλλά δεν πάμε να κάνουμε κάτι καλύτερο. Λοιπόν, πείτε μου τι άλλο θέλετε να ρωτήσετε τώρα που είμαστε ακόμα εδώ. Η ουσία είναι ότι σήμερα να μιλάμε με τον Μητρονάκη. Παιδιά, το πήγαμε απ' έξω. Δεν προλάβαμε βέβαια να μιλήσουμε όλα τα αποτελέσματα. Βάλουμε τις ερωτήσεις και τις απαντήσεις να τις στείλουμε στους φίλους και θα τις μεταφράσουμε στο σχολείο. Και την άλλη εβδομάδα θα δοθεί η δυνατότητα μέσα στις βάσεις σας να κάνετε ατομικές και ομαδικές εργασίες με τους δασκάλους σας και βέβαια να ενημερώσετε και τα άλλα παιδιά του σχολείου και τα μικρότερα παιδιά. Για το τι έγινε σήμερα, τι ζήσατε, τις εμπειρίες σας και βέβαια πώς αισθανθήκατε. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ τους ραδιοασυστέντες για τις δεύτερες συστάσεις. Από όλα τα δύο κουβέντες, είναι μια μοναδική εμπειρία, παιδιά. Αυτό να το ξέρετε ότι αποτελεί για εσάς μια μοναδική εμπειρία που θα θυμάστε σε όλη σας τη ζωή. Μια διαδραστική επικοινωνία, να επικοινωνήσετε έστω και με το τηλέφωνο, με το διαστημικό σταθμό. Έτσι. Συγχαρητήρια σε εσάς, τους δασκάλους σας, και ευθύντες, πάρα πολλά και στους ραδιοασυστέντες εδώ που μας έδωσαν την ευκαιρία για αυτή την επικοινωνία. Πιστεύω ότι μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία θα έχετε ευκαιρίες που θα τις αξιοποιήσετε στην τάξη, γιατί όλη αυτή η διαδικασία ήταν ένα παράθυρο στην τάξη, παράθυρο στον κόσμο. Μας έφερε εδώ σε επικοινωνία με το διαστημικό σταθμό και τον αστροναύτη. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Επειδή η Ιταλία απολύτως ότι έχει λιγότερες παραγωγές από εμάς συγκεκριμένα κομμάτι, είναι πιο ευαίσθητο περιμένει, γιατί υπάρχει μια κοινωνία διαστήματος στην Ελλάδα. Είναι πιο προχωρημένοι σε αυτά. Ελπίζουμε σήμερα να καταφέρουμε και εδώ στην Ελλάδα να κάνουμε κάτι αντίστοιχο. Μπορούμε να κάνουμε σε άλλες χώρες επικοινωνίες και την τηλεφώνη για αυτούς, αλλά μέσω ασημών για μας. Ευχαριστούμε όλους που ήρθατε σήμερα μαζί μας. Και δύο λόγια από την κυρία Μαθημή, η οποία είχε αναλάβει όλα τα μέσα επαφές και τα ραδιόφωνα για να τους κάνει σήμερα κοντά μας. Έχουμε πάρα πολύ σήμερα που επιτρέπει επιτέλους αυτή η επαφή με τους αστροναύτες και το Διεθνή Διαστημικό Σταθμό. Η επιθυμία σας μάλλον και η μεγάλη προσπάθεια στην πλευρά της Ένωσης Ελλήνων Ραδιοασθενών έφερε το τελικό αποτέλεσμα. Έτσι, να ξέρετε ότι η ενέργεια που εκπέμπουμε εμείς τα πράγματα τα κάνει να φαίνονται δυνατά. Ποιες είναι κάποιες φορές μη επιτραπιστικά. Λοιπόν, θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Όπως θέλω να ευχαριστήσω και τους ραδιοασθένες που ήρθαν από Θεσσαλονίκη και Κατερίνη, την αίσθηση, τα κανάλια που είναι σήμερα μαζί μας και την τηλεόραση, το Zoom.gr. Να ξέρετε ότι η εφημερίδα Το Βήμα μας είχε και θα ξανά έχει συμβάντα της σημερινής ημέρας. Δώσαμε συνεντεύξεις στο Μελιό του 14 και θα δώσουμε και σε άλλους ραδιοφωνικούς σταθμούς. Ελπίζω να είχατε μια όμορφη εμπειρία. Να είστε καλά και στο επανειδή σε κάτι άλλο. Από εμάς σας ελεύθεροι ότι θέλετε να ψηφίσετε.
Η σημερινή επαφή με τον διαστημικό σταθμό. Τα παιδιά ήταν πολύ ευχαριστημένα. Ευελπιστούμε και σε καλύτερες συνθήκες επικοινωνίας. Πολλές καλημέρες από την Ένωση Ελλήνων Ραδιοερασιτεχνών και Πλουσιέρα Βίκτορ 1 Επάλμα Κόλ.